the fuck! Τρέχα! Fuck! Ένα σκρίπερ και είχα αποστά με τρύπες και να πηδήξω κάνω parkour και να ξεφύγω. What the fuck! Κακή ιδέα! Abort mission! Γεια σας παιδιά, Αντιμόν εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Part 3 παιδιά, θα συνεχίσουμε εκεί πέρα που είχαμε μείνει. Αλλά πριν αρχίσουμε βάλτε like, κάντε εγγραφή, πες το καμπανάκι κοντά και να φτάσω 50 ή 100.000 όσο πιο δυνατό γίνεται στο gaming κανάλι. Επίσης κάνουμε follow στο Instagram Δημήτρης κατά Παύλα Γκουλ, Μέτοφ. Και ναι παιδιά λοιπόν θα αρχίσουμε. Λοιπόν, είμαστε στο σπίτι. Εδώ πρέπει να πέσω βασικά, νομίζω αν πηδήξω θα πέσω πάνω στο νερό, σωστά. Ελπίζω, νεπ. Ωραία, γι' αυτό ναι, έχω γρήγορο landing και εντάξει, τα νεό είναι λίγο βέβαια θα δυσκολευτώ. Δεν έχω pickaxe. Γιατί για κάτω. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Θέλω να πάρω pickaxe, νομίζω. Αου! Έτσι ώστε να φτιάξω να πάρω πέτρα, να φτιάξω ένα φούρνο και να κάνω μέταλλο. Οκ, πολύ μεγάλη διαδικασία, αλλά δεν πειράζει, το έχω λοιπόν. Όσοι ξέρετε, έχω το καλύτερο σπίτι στον κόσμο εδώ πέρα, το κεντρό σπιτό μου. Οκ, ήταν λίγο κακό. Ήταν επικίνδυνο, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, κοιτάμε κάτω. Ωραία. 1, 2, 3, 4. Πόσα θέλει? Θέλει 1, 2, 3, 4, μισό. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Νομίζω θέλει 8. Αν δεν κάνω λάθος. Ωραία, πόσο έχω? Έχω 6, ωραία. 7, 8. Θα πάρω και λίγο παραπάνω, λογικό, για να φύγω. Και να έχω και έξτρα για ανάγκη. Αυτό το pickaxe είναι το χειρότερο, παιδιά, το ξύλινο. Λοιπόν, τι κάνουμε? Εδώ πέρα. Πάμε, κάνουμε αυτό. Ωραία, ναι, νομίζω 8 θέλει, να δούμε. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ωραία. Βλέπετε, παιδιά, ξέρω να μετράω καλά, πολύ καλά. Το βάλω εδώ πέρα, θα βάλω εδώ πέρα. Όχι, αυτό εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα. Άντε, γεια, σκουπίδι. Τι άλλο θέλω? Ναι, θα πρέπει να φτιάξω το μέταλλο. Θα φτιάξω ένα σπαθί και μια ξύνα οπωσδήποτε. Εκεί πέρα μπορούμε να πάμε. Εκεί πέρα δεν έχει τίποτα. Μπορούμε να πάμε εκεί πέρα. Θα περάσουμε από εδώ, θα πάρουμε αυτά εδώ και θα πάμε έτσι προς τα εκεί πέρα. Και εκεί πέρα έχει τέτοιο swamp, έτσι λέγει στα αγγλικά. Αου. Τέλος πάντων, θα αφήσω εδώ πέρα να γίνει το μέταλλο. Εγώ πάω μόνος μου, δεν πειράζει. Έχω μόνο μία πανοπλία, δεν έχω για πόδια, για κεφάλι και τίποτα άλλο. Και παντελόνι, αλλά δεν πειράζει. Πάμε έτσι. Τι λες, θα παράσω. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Θα πάρω εδώ πέρα. Μπαμπού. Πώς λέγεται αυτό? Μπαμπού δεν λέγεται. Κανονικά. Ωραία, θα πάω από εδώ. Φοβήθηκα ρε φίλε. Μου φύγει η ψυχή από τη θέση τώρα. Ακούω που κάποιος περπατάει και λέω what, ποιος είναι? Λοιπόν, αυτό το βίντεο έχω ένα σχέδιο να βρω διαμάντια. Και η καλύτερη σκηνή διαμάντια είναι στη σπηλαία. Στις σπηλιές. Βρήκα μεταλλό, πολύ ωραία. Βρήκα και κάρβουνο, πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Πήρα 22 μέταλλο και κάρβουνο και δεν έχει τίποτα άλλο. Μάλιστα, εντάξει, κάτι είναι και αυτό. Βέβαια, εγώ θέλω διαμάντια, θέλω diamonds. Σπηλιά ή. Βλακιά θα είναι αυτό. Σύχημα, δεν έχει τίποτα εκεί. Δεν θα ασχοληθώ καν, γιατί εγώ ήδη ξέρω ότι είμαι Demon Danger, είμαι Demon Gamer. Το fuck. Δεν πρέπει σπηλιά, παιδιά, εδώ πρέπει σπηλιά. Λοιπόν, κανένας λέει never dig straight down. Εγώ όμως λέω always dig straight down. Γι' αυτό πάμε. What the fuck! Κακή ιδέα! Abort mission! Αν με πυροβολείς ανάμεσα θα σε σκοτώσω στο λόγο μου. Το experiment gone wrong. What the fuck? What the Όλο αυτό το ξύλο χωρίς λόγο, έτσι απλά. Μάλιστα. Αυτά είναι. Για ποιο λόγο ήρθα? Ακούω λάβα, κάτι θα έχει απλά. Παίζει κάτω. Παιδιά, ένα μυστικό. Όταν ακούτε ότι κάτω σας έχει λάβα, μην κάνετε dig straight down.
Γιατί κάτι με έσπρωξε εκεί πέρα. Αλλά όταν ακούτε ότι δεν έχει πουθενά λάβα, μπορείτε να κάνετε straight down digging. Γιατί. Ναι. Λογικό. Απλά λογική είναι αυτό, παιδιά. Come on. Λοιπόν, τώρα θα κάνω κάτι που μπορεί να είναι βλακεία, αλλά. Why not. Θα το δοκιμάσω. Μπορεί να το μετανιώσει πάρα πολύ. Θα το μετανιώσει πάρα πολύ που θα κάνω. Θέλω να πηδήξω από εδώ πέρα, εκεί πέρα. Νομίζω είναι. Πήγα να πεθάνω. Εδώ πέρα μόνο μέταλλο έχει. Είναι ολόκληρο λάβα και έχει μόνο μέταλλο. What the fuck? Κάτι πρέπει να έχει. Εγώ δεν το δέχομαι. Ένα μέταλλο. Τι να κάνω εγώ το μέταλλο μόνο. Εγώ θέλω και diamonds. Γι' αυτό θα πάω να ψάξω. Βάζω blocks από ξύλο και δεν καίγονται. Παράξενο. Πάμε κάτω. Δεν νομίζω να βρω κάτι άλλο βασικά. Πάμε πάνω. Fuck! Δεν λέω τίποτα. Λόγω παιδιά, δεν λέω τίποτα. Fuck! Δεν λέω τίποτα. Πάμε εκεί. Πάμε. Εμείς στο σπίτι μου πρέπει να είναι από εκεί πέρα. Μισό. Λίγο καρβούνο. Δεν έχω. Fuck. Ωραία, εδώ. Τι κάνω. Ωραία. Fuck. Get off me! Ωραία. Οκ, έχω φαγητό. Έχω καρπούζι. Το πιο useless, το πιο χειρότερο, αλλά δεν πειράζει. Κάτι είναι κι αυτό. Δίνει από έναν, βασικά δείξει, δίνει από έναν, δεν έχει τόσο κακό. Fuck! What the f... Τι κρέα αυτό σπαθί κρατάει. Fuck! Please! Έτσι θα κάνουμε pranks, τα περνάμε, κερδίζουμε χρόνο, τρώμε, παίρνουμε ζωή, πάμε πίσω και τα σκοτώνουμε. What the fuck, αυτός τι κόβει! Τι damage έχει αυτός! Κατάλαβα. Θέλουν τα τσεκούρια μου αυτοί. Α, είπα τσεκούρι, έτσι κάνει τη δουλειά. Please. Γιατί μου ξεδεμήθη όλη την ώρα. Fuck. Ψοφίστε. Wow, κόλλησε για κάποιο λόγο. Wow! Πήρα ζωή μου, παιδιά. Αυτή η μάχη ήταν του αιώνος. Παιδιά, δείτε τη μάχη του αιώνος. Ναι, τέσπα. Πρέπει να έχετε εδώ πέρα, παιδιά. Κάνα θησαυρό, αφού είναι τέτοιο. Είναι πλοίο, δεν είναι πλοίο αυτό. Δεν έχει τίποτα, σοβαρά. Fuck. Ωραία, πρέπει να πάω πίσω στο σπίτι οπωσδήποτε. Τι extreme είναι αυτή η μάχη, παιδιά. Υποθέτω πρέπει να πάω εκεί πέρα, υποθέτω. What the fuck!
Δεν το περίμενα αυτό. No. Fuck. Τι έχει εκεί πέρα? Κάτι φωτίζει. Μήπως έχει λάβα? Ή εγώ ήμουν εκεί πέρα και βάλα τόρτσες? Δεν νομίζω να ήμουν εγώ εκεί πέρα όμως. Oh yeah baby. Θα βρούμε diamonds. Σύντομα. Κοιτάξτε. Αυτό. Holy shit. What the fuck? Τρέχα. Fuck. Oh my god. Είπα, δεν ξέρω αν το δείτε. Θα το βάλω στο μοντάζ να είναι λίγο πιο φωτεινό. Επειδή είναι πολύ σκοτεινά. Ήταν ένα σκρίπερ και είχα μπροστά μου τρύπα σκρίπερ να πηδήξω να κάνω parkour για να ξεφύγω. Η καρδιά μου πονάει. Από το άγχος. Πραγματικά μπορούσα να έχει έρθει το τέλος εκεί πέρα. Το creeper. Δεν το πουθενά ρε φίλε. Το creeper, what the fuck. Να το. Boom. Nice. Ωραία. Κάρβουνο έχει σίγουρα. Εγώ θέλω νεράκι. Να πέσω στο νερό. Δεν βλέπω τίποτα ρε φίλε. Ωραία, νεράκι επιτέλους. Παιδιά, όπως είχα πει πιο παλιά στα παλιά μου series στο Minecraft, όπου έχει λάβα, έχει και... Τι είχα πει? Έχει και διαμάντια, ναι, αυτό. Πιστεύω κάνει κάποιο πράγμα σπίτι, δεν βρήκα διαμάντια, αλλά πρέπει να βρω διαμάντια ρε φίλε, δεν μπορώ να φύγω χωρίς διαμάντια. Πίστευτο. Αυτό εκεί πέρα μήπως είναι ή μου φαίνεται, δεν ξέρω. Ή κανένα μανιτάρι είναι και μοιάζει τράγωνο. Γιατί μου θυμίζει το σπίτι μου για κάποιο λόγο αυτό. Αλλά το σπίτι μου δεν είναι σε αυτό το μέρος. Όχι, αυτό δεν είναι σπίτι μου, όχι, δεν είναι σπίτι μου. Το σπίτι μου είναι σε ζούγκλα. Αυτό ακριβώς δεν είναι. Δεν ξέρω αν είναι αυτό ζούγκλα. Αυτό είναι κάτι άλλο. Αυτό είναι απλά δάσος νομίζω. Θεωρείται. Μην μου πεις τώρα να χάσει το σπίτι μου. Μην μου πεις αυτό. Μόνο αυτό μην μου πεις. Ωραία. Πάμε από εδώ. Αου. Ωραία. Πρόστα, εκεί πέρα πρέπει να είναι το σπίτι μου, από εκείνη τη μεριά. Έτσι υποθέτω βασικά. Εκεί πέρα πρέπει να είναι το σπίτι μου, από αυτή τη μεριά, νομίζω. Να το βρήκα, επιτέλους. Ευτυχώς, βασικά, όχι επιτέλους. Πάμε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Ξέρω ότι είναι λίγο βαρετό και δεν έκανε κάτι σημαντικό, ενώ δεν βρήκα διαμάντια. Αλλά ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, βάλτε like, κάντε εγγραφή, πατήστε τα καμπανάκι, το κουδουνάκι, μην χάσετε ούτε ένα τρελό βιντεάκι. Follow στο Instagram, εμένα Δημήτρης, κάτω Παύλα Google Met, τι άλλο λέμε. Όσοι παίζετε Fortnite, creator code Δήμον, Παύλα YouTube για να υποστηρίζετε. Και γεια σας.